Καλησπέρα και καλή βραδιά. Καλώς ήρθατε σε αυτό το πολύ ηχομονωμένο δωμάτιο με τον καθόλου αντίλαλο. Καλώς ήρθατε στο καινούργιο μου, ακόμα δεν είναι τελειωμένο, στούντιο. Θα σας δείξω λίγο το χώρο, ακόμα είναι με τις γυψοσανίδες. Δεν έχουμε στοκάρει ούτε βάψει ούτε τίποτα. Ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο σήμερα, από χτες βασικά μου ήρθε η ιδέα, για να σας δείξω τη φάση της ζωής που βρίσκεται, πού βρισκόμαστε τώρα, που βρίσκεται τώρα η ζωή μου. Σήμερα έχει 28 Ιουλίου και είναι τέρμα ζέστες, έχουν περάσει οι καύσονες, γίνεται χαμός στην Ελλάδα, δεν την παλεύω να βλέπω ειδήσεις στο ίντερνετ δηλαδή που ψάχνω, γιατί δεν βλέπω ούτως ή άλλως τηλεόραση. Γίνεται ένας χαμός, δεν μπορώ να παρακολουθήσω άλλο πια, έχουν φτάσει όλα τόσο πολύ ψηλά που νομίζω ότι απλά μούδιασα και είναι και ένας τρόπος που χρησιμοποιείται, θεωρώ, ότι γενικά όταν θες να τσακίσεις κάποιον κάνεις τόσα πολλά πια που από ένα σημείο και μετά λέει «Ας το καλό, δεν μπορώ να παρακολουθήσω, δεν την παλεύω», οπότε απλά γίνονται ό,τι γίνονται. Δεν ξέρω, προς η πρώτη φάση έχω απελπιστεί πάρα πολύ, δεν είμαι πολύ αισιόδοξη για όλα αυτά που συμβαίνουν. Ελπίζω να γίνει κάτι, δεν ξέρω, να κάνω κάτι, να κάνουμε κάτι. Ο καθένας ωστόσο ζει και τη δική του ζωή, δική του σφαίρα πραγματικότητας, στο σπίτι του, στην ζωή του, τέλος πάντων. Οπότε έχει ο καθένας τα δικά του, έχουμε και όλα αυτά μαζί. Πολύ ωραία. Ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί η ζωή μου σε αυτή τη φάση είναι ένα utter chaos, είναι ένα τελείως και ολοκληρωμένο χάος. Έχουμε ξεκινήσει, θα βγει το βίντεο, δεν το έχω φτιάξει ακόμα, για την ανακαίνιση του σπιτιού που κάνουμε, που την έχουμε ξεκινήσει εδώ και 2-3 εβδομάδες περίπου. Το σπίτι είναι σε διαδικασία ακόμα για πιού, είναι για πι τελείως. Έχουν γίνει φυσικά τα πρωτογκρεμίσματα, ήρθαν οι γονείς μου, βοήθησε ο μπαμπάς πολύ. Γυψοσανίδες δουλέψαμε πολύ, που τις έκανε όλες ο Αντώνης. Έχει πέσει πάρα πολύ προσωπική δουλειά, πάρα πολύ, σε κάτι που δεν ξέραμε πώς να το ξεκινήσουμε. Για να γλιτώσουμε και κάποια χρήματα, είπαμε να το κάνουμε και όντως βγήκε. Έχουμε κάτι μικρά πραγματάκια να ολοκληρώσουμε, δηλαδή δίπλα ακόμα. Και μετά περνάμε στο κάρισμα και βάψιμο και θέλω να πιστεύω ότι στις 14 Αυγούστου που θα φιλοξενήσω τη φίλη μου την Ξένια με τον άντρα της, θέλω να πιστεύω ότι θα είναι έτοιμο το σπίτι, καθαρό, όμορφο, φτιαγμένο. Η ζωή μας σε αυτές τις 3 εβδομάδες είναι ένα τέλειο χάος, όπου δηλαδή τίποτα δεν είναι στη θέση του, δεν με απασχολεί τόσο πολύ, δεν είμαι τόσο της, πώς να το πω, να είναι όλα τέλεια στη θέση τους γενικά στη ζωή μου σε κάποια πράγματα. Δηλαδή τώρα που το βλέπω το σπίτι και είναι τελείως γιαπί, είναι όλα έξω, είναι όλα καλυμμένα με νάιλον και 3 εβδομάδες. Δεν είναι τόσο το θέμα μου αυτό, για να είμαι ειλικρινής, όσο το ότι είναι δύσκολη ψυχολογικά γενικά η διαδικασία όταν φτιάχνει κάποιος κάτι. Το σπίτι του βασικά. Η αλήθεια είναι ότι χρειαζόμασταν πάρα πολύ ένα μεγαλύτερο χώρο και τώρα το βλέπω. Δηλαδή αυτό εδώ που είμαι τώρα, το στούντιό μου, ήταν πριν το σαλόνι μας. Λοιπόν, πίσω όπως βλέπετε είναι ακόμα η γυψοσανίδα τελείως, δεν έχει στοκαριστεί, δεν έχει βαφτεί. Χτες ήρθε ο ηλεκτρολόγος ξανά για να γίνουν κάποιες μεγάλες αλλαγές και αυτά στα ηλεκτρολογικά που χρειαζόμασταν. Είναι να έρθει μία ακόμα φορά σίγουρα, για να ολοκληρώσει άλλο τόσο που είναι. Έχει γίνει πολλή δουλίτσα γενικώς, πολλή δουλειά και στα ηλεκτρολογικά, γιατί όταν ενώνεις 2 μικρότερα σπίτια σε ένα, αν και πριν ο χώρος ήταν ενιαίος, μετά χωριστήκαν σε 2 και τώρα ξαναγίνεται ένας μεγαλύτερος χώρος. Όπως έλεγα και πριν, χρειαζόμαστε πάρα πολύ τον μεγαλύτερο χώρο και το αντιλήφθηκα πολύ καλά με το που αρχίσαμε να φαίνονται τα χωρίσματα του σπιτιού, ότι όπως ζούσαμε πριν σε ένα τόσο μικρό σπίτι, 2 ενήλικες άνθρωποι. Και πάλι όμως είμαι πολύ ευγνώμων για αυτό το σπίτι που είχαμε και πριν. Δεν το συζητώ, δεν το λέω έτσι για να το πω. Πραγματικά είμαι ευγνώμων για το σπίτι που είχαμε πριν το μικρό, που μας φιλοξένησε τα πρώτα χρόνια, τα πρώτα 10 χρόνια στην ουσία περίπου της σχέσης μας. Νιώθω και θέλω να σκέφτομαι, έτσι το νιώθω βασικά, ότι κινούμε σε ένα καινούργιο κύκλο ζωής και κινούμαστε σε ένα καινούργιο κύκλο ζωής. Είμαι πλέον 33 χρονών και δεν ξέρω πια τι επιφυλάσσει η ζωή. Είχα παλιότερα, μέχρι πρότινος βασικά, έτσι πολύ
υψηλές προσδοκίες για πολλά πράγματα. Για εμένα, για τη σχέση μου, για την καριέρα μου, για τα όνειρά μου, για τη ζωή. Τίποτα από όλα αυτά δεν ισχύει. Όλα είναι ένα ψέμα, όχι εντάξει. Τίποτα από όλα αυτά δεν ήταν η ώρα του κάπως να γίνει ή τέλος πάντων δεν ήταν ακριβώς όπως το είχα στο μυαλό μου ή με τον τρόπο που το είχα στο μυαλό μου. Δεν ήταν για μένα, δεν ήταν αλήθεια μου. Κινούμαι πλέον με πιο δικούς μου ρυθμούς και πιο δικά μου κριτήρια, προϋποθέσεις για το τι θέλω να κάνω στη ζωή μου, ποια είμαι κτλ. Και τώρα που είναι ένα χάος η ζωή μου, χάος, γίνανε διάφορα πράγματα, γι' αυτό το λέω, δεν είναι μόνο το σπίτι, γίνανε και άλλα πράγματα. Επαναπροσδιορίσαμε πολύ στα σοβαρά ξανά τι είναι σημαντικό. Και γενικώς πλέον κοιτάω, βλέπω ότι πολλά πράγματα που ακούω και ακούγονται στη ζωή, από μύθους αστικούς που κυκλοφορούν, τι θα έπρεπε, πώς θα έπρεπε να είμαστε, να κάνουμε, τελικά αρχίζω και απομακρύνομαι αρκετά μακριά από αυτά, γιατί βλέπω ότι δεν έχουν αντίκτυπο, δεν έχουν επαφή κάπου στη δική μου ζωή με τον τρόπο που ακούγονται. Τώρα, ειδικά που είναι καλοκαίρι, βλέπω στο Facebook πολύ κόσμο και είναι όλο παραλίες και βόλτες και νησιά, δεν ξέρω τι, και εγώ είμαι εδώ και σε ένα σπίτι για πει, που ναι, μετά θα δω το αποτέλεσμα και θα χαρώ τόσο πολύ, γιατί θέλω τόσο πολύ, πέρα από το ότι ήθελα περισσότερο χώρο, θέλω τόσο πολύ να φιλοξενώ πλέον κόσμο άνετα, που δεν μπορούσα πριν να το κάνω αυτό. Θέλω τόσο πολύ να έχουμε φίλους, να έρχονται για καφέ, για φαγητό, που πριν δεν μπορούσα να το κάνω αυτό. Αλλά προς το παρόν με πιάνει ότι όλοι είναι στις παραλίες, που και αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι το γνωστό FOMO, Fear of Missing Out, ότι όλοι οι υπόλοιποι κάνουν κάτι συναρπαστικό και μόνο εγώ είμαι μέσα μόνη μου κτλ. Και νιώθω μοναξιά και σκατάκια, χάλια. Αλλά δεν είναι έτσι. Δεν ξέρουμε ο καθένας τι περνάει και τι έχει ανάγκη να βγάλει, και αν όντως είναι μια φωτογραφία που γουστάρει και θέλει να τη βγάλει ή ένα βίντεο και χαίρεται τη ζωή του, τότε μπράβο, είναι τέλειο. Μέσα σε όλα αυτά είχα και ένα σεμινάριο, πάρα πολύ δυνατό σεμινάριο, μέσω του λαβύρινθου του Rose Daily, που πήγαινα την προηγούμενη εβδομάδα νομίζω, πότε ξεκίνησε, 17 νομίζω, Δευτέρα με Σάββατο πήγαινα στα Νόγια κάθε πρωί, από εδώ από το Ηράκλειο. Έκανα μόνο τα πρωινά μαθήματα εγώ, γιατί το απόγευμα είχα συναυλίες, είχα live. Ήταν μια υπέροχη ομάδα, έκανα το μάθημα εισαγωγή στα ράγκια της Βόρειας Ινδίας, όπου η δασκάλα ήταν τρομερή. Είναι μια δασκάλα που σε κάνει να νιώθεις ότι όλα είναι πιθανά, που είναι πολύ σημαντικό. Τα παιδιά ήταν απίστευτα, η ομάδα ήταν φοβερή, δεν ένιωσα το στιγμή κάτι άβολο ή ανταγωνιστικό, που εγώ δεν μπορώ να λειτουργήσω σε τέτοιο κλίμα ούτως ή άλλως, οπότε χάρηκα έξτρα γι' αυτό. Πήγα χωρίς προσδοκίες εκεί καθόλου, οπότε το ότι ήταν έτσι όμορφο κλίμα ήταν ακόμα πιο πολύ όμορφο και ανυψωτικό. Το θέμα βέβαια που προέκυψε είναι ότι κάθε φορά, όπως σε όλα τα ωραία σεμινάρια που κάνω, και σε ένα άλλο που είχα κάνει πάλι στο λαβύρινθο του Ροζ, στο Χουδέτσι ήταν τότε, μου είναι πάρα πολύ εξαιρετικά δύσκολο όταν αποχωρίζω με την ομάδα. Δεν θέλω να πω μάτι φράση που μου έρχεται στο μυαλό αυτή τη στιγμή, αλλά έκλαιγα πάρα πολύ μετά. Δεν μου είναι εύκολο, περνάει καιρός μέχρι να μπορέσω να μου φύγει η στεναχώρια από ότι νιώθω ότι αποκόπτομαι από μια ομάδα ανθρώπων που λειτουργούμε τόσο όμορφα μαζί και περνάμε χρόνο μαζί, δηλαδή κάθε μέρα, έστω και ήταν 10 με 1 μόνο που πήγαινε εγώ, γιατί οι άλλοι είχαν και τα απογευματινά μαθήματα. Περνούσαμε τόσο χρόνο μαζί σε ένα μητάτο πανέμορφο, μεγάλο, ειδικά σχεδιασμένο, γι' αυτό φαντάζομαι οι άνθρωποι το έχουν κάνει, κοντά στο ιδέο άνδρο. Δηλαδή είναι μια ιδιαίτερη εμπειρία, μεγάλη εμπειρία από μόνη της, και δεν μου είναι εύκολο. Δεν μου είναι εύκολο να φεύγω από την ομάδα αυτή. Το θέμα αυτών των ημερών είναι η λέξη που έχει σαν θέμα, αυτές οι μέρες που έχουν σαν θέμα είναι ομό, είναι όλα ομά. Έτσι ήρθα άβαφη, έτσι πως είμαι αυτές τις μέρες.
έχω στο κεφάλι μου σκόνες και μάλλον κατά πάσα πιθανότητα υπολείμματα από υψοσανίδες και γκρεμίσματα, γιατί δεν μπορώ να κάνω κάθε μέρα μπάνιο το μαλλί, όταν κάθε μέρα γκρεμίζουμε και χτίζουμε. Αλλά είναι όλα σε μια φάση, νιώθω ομά έντονα συναισθήματα και προσπαθώ να τα διαχειριστώ και αυτό ήταν ακριβώς το point αυτού του βίντεο που ήθελα να εκφράσω εγώ, να βγάλω προς τα έξω. Είναι όλα έντονα συναισθήματα που μου δείχνουν την ανθρώπινη μου φύση και με κάνουν να συνειδητοποιώ ότι πολλά πράγματα είναι απλά να τα βιώνω, να αφήνω να τα βιώνω όπως τα βιώνω, να μπορώ να τα διαχειρίζομαι βέβαια από ένα σημείο και μετά, γιατί δεν μπορώ να πέφτω τελείως στα τάρταρα, εννοείται, χρειάζεται ένα stop. Μου θύμισαν πάρα πολύ, αυτός ο καιρός μου θυμίζει πολύ την ανθρώπινη φύση μου. Τι είμαι άνθρωπος, εγώ που έχω πολλά συναισθήματα, βιώνω έντονα διάφορα συναισθήματα, προσπαθώ να βάλω stop σε κάποια άλλα που από ένα σημείο και μετά απλά λίγο ξεφεύγει χωρίς λόγο και αυτό δεν το θέλω στη ζωή μου εγώ. Προσπαθώ να είμαι υγειωμένη γενικά στη ζωή μου. Άλλο να νιώθω πόνο, φόβο, άγχος, αμφιβολία, ανασφάλεια, τέτοια πιο δύσκολα, δυσάρεστα συναισθήματα, αλλά να ξέρω και πού σταματάω εγώ το μυαλό μου και που δεν με παρασέρνει αυτό σε ένα κικαιό να σκουπιδιώνω, να το πω έτσι. Το point μου δεν είναι ούτε να είμαι πάντα χαρούμενη, ούτε να είμαι πάντα οημένη, δυστυχισμένη. Είναι να βιώνω τα συναισθήματά μου όπως τα νιώθω και όταν τα βιώνω φεύγουν κιόλας, οπότε περνάει, δεν μένει πάντα εκεί. Απλώς αυτή είναι η φάση που βρίσκομαι τώρα. Νιώθω σιγά μέσα στις μέρες, όλα είναι και καλύτερα. Η αλήθεια είναι ότι περιμένω να δω και το αποτέλεσμα του σπιτιού. Εδώ το στούντιο δεν έχει τελειώσει σε καμία περίπτωση. Έχει ακόμα πολύ, όπως ακούτε, έχει αντίλαλο κτλ. Οπότε πρέπει να έχω πάρει υλικά, κάποια υλικά, όχι όλα, για να φτιάξω panels, να κάνω acoustic treatment. Γιατί ο χώρος έχει ανακλάσεις, έχει κάπου μαζεύει μπάσεις, συχνότητες, οπότε πρέπει να το φέρω να έρθει σωστά. Και ανυπομονώ, η αλήθεια είναι. Και θέλω σε τέτοιες δύσκολες περιόδους να σκέφτομαι και κάτι καλό που έχω μπροστά μου. Σκέφτομαι δηλαδή ότι δεν ξέρω πόσο καιρό, 10-20 μέρες που μπορεί να έχει τελειώσει το σπίτι, θα έρθει η φίλη μου ξένια, θα χαρώ πάρα πολύ. Θα σκεφτόμαστε με το καλό να οργανώσουμε το κλασικό μας ετήσιο ταξίδι και ανυπομονώ για αυτόν τον προορισμό που σκεφτόμαστε. Και γενικά να παίρνω την κάθε μέρα μία μέρα τη φορά σε αυτές τις δύσκολες περιόδους. Και πάρα πολύ ζέστη και δεν βοηθάει κιόλας. Αλλά όλα μαζί έτσι είναι σαν να ήρθαν να κάνω ένα τουφ. Οπότε σιγά κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Αυτό σκέφτομαι. Βαθιές ανάσες διαφραγματικές. Και θα κυλήσουν ξανά σε μια πιο ήρεμη πορεία τα πράγματα, σε μια πιο ήρεμη τροχιά. Όλα είναι καλά, αυτό σκέφτομαι συνήθως, δηλαδή για να με επαναφέρω ότι δεν έχω πρόβλημα εγώ, δεν είναι προβληματική η ζωή μου. Όλα θα έρθουν σιγά ξανά σε μια ήρεμη φάση. Αυτό είναι όλο. Το τελευταίο που ήθελα να πω, που ξέχασα να πω πριν, είναι ότι εγώ σαν άνθρωπος έχω πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να βρίσκομαι γύρω με ανθρώπους. Έχω πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη της ομάδας, την ομάδα, το να μιλάω με ανθρώπους, να συνδημιουργώ με ανθρώπους, να βρίσκομαι. Είμαι ένας άνθρωπος που έχω πολύ ανάγκη τη συνδημιουργία, το να ανταλλάσσουμε ιδέες και απόψεις με άλλους ανθρώπους. Το έχω τρομερή ανάγκη και όσο περνάνε τα χρόνια το συνειδητοποιώ ακόμα περισσότερο. Είναι σαν να επανέρχομαι σε ένα κομμάτι μου που πάντα είχα από μικρή και απλά το είχα κλείσει από φόβο. Και τώρα αυτό βέβαια δεν έρχεται. Αυτό ήταν και ο λόγος που νιώθω πολύ έντονα. Το πέρας του σεμιναρίου είναι ότι όταν βρίσκω αυτό το κομμάτι μου, μετά μου είναι πολύ δύσκολο να επανέλθω σε κάτι που φυσικά δεν γίνεται να μείνω για πάντα εκεί. Οπότε προφανώς το συναίσθημα θα ερχόταν αυτό της απώλειας και της στεναχώριας. Όταν βρίσκω τους ανθρώπους να ανταλλάσσουμε ιδέες, που ιδίως οι άνθρωποι ήταν όλοι από άλλες χώρες, δεν ήταν από Ελλάδα και νιώθω ότι αναζωογονούμε, νιώθω ότι φρεσκάρομαι, ότι
Βλέπω άλλοι, πώς κινούνται άλλοι άνθρωποι. Και η αλήθεια είναι ότι βρίσκω πολύ μεγάλη ανακούφιση σε πολλά σημεία του εαυτού μου. Είναι πάρα πολύ τυπικό όταν το χάνω όλο αυτό και μου παίρνει καιρό συνήθως να έρθω ξανά. Οπότε εκεί τώρα θέλω να βρω να χτίζω ωραίες ανθρώπινες σχέσεις που να μιλάμε, να δημιουργούμε μαζί, να μαθαίνω, να παραδίδω μάθημα. Όλο αυτό το έχω πάρα πολύ ανάγκη εγώ. Να υπάρχει το αλυσβερίσι αυτό, αυτή η επικοινωνία. Αυτά μέσα στην κάψα του καλοκαιριού. Το επόμενο βίντεο ευελπιστώ να είναι αυτό το βίντεο που φτιάχνω για το πώς είναι το σπίτι και τη διαδικασία του, δηλαδή από την αρχή, από το γκρέμισμα μέχρι τα χτισίματα και όλα αυτά. Ελπίζω να είστε καλά και αν κι εσείς νιώθετε λίγο down όπως εμένα, ελπίζω να είστε δυνατοί και με ανθρώπους δίπλα σας να μπορείτε να ανταπεξέλθετε με δύναμη όποτε χρειάζεστε, από φίλους, από οικογένεια απ' έξω και όποτε νιώθετε από το ίδιο σας το μυαλό. Το ίδιο προσπαθώ να κάνω κι εγώ βασικά. Εύχομαι να τον παλέψουμε γενικά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια καλοκαιριού, καλό τέλος Ιούλη και ας υποδεχτούμε με καλύτερη αίσθηση τον Αύγουστο. Τα λέμε στο επόμενο vlog. Σας φιλάω να είστε καλά.